Ψάξτε. Δέστε. Ναι, θέλω να τις κοιτάξεις. Υπάρχει κάτι ύποπτο, κάτι παράξενο, κάτι περίεργο? Πολύ ωραία. Αυτές λοιπόν τις δύο μπάλες, ο Παναγιώτης θα τις κρατήσεις σφιχτά στο ένα του χέρι. Τέτοιο στα χέρια σου μπροστά, θα τις κρατήσεις εδώ και τις δύο καλά. Το άλλο χέρι θα το κλείσεις άδειο. Τι θα συμβεί λοιπόν κυρίες και κύριοι? Θα φύγει μία μπάλα από αυτό το χέρι και θα πάει στο άλλο χέρι. Αρκεί η Μαρία να κάνει αυτό. Δώσ' μου το χέρι σου. Θα κρατήσεις εδώ τον καρπό του. Πιάσ' το έτσι καλύτερα. Άστο. Έτσι. Και τι θα κάνεις? Θα σηκώσουμε, εγώ θα πάω από την άλλη μεριά και θα σηκώσουμε μαζί το χέρι του ψηλά 3 φορές κατά αυτόν τον τρόπο. Εντάξει. Την τρίτη φορά θα νιώσεις την μπάλα να φεύγει από εκεί και να έρχεται εδώ. Αν το νιώσεις, πες το μου. Μαρία, πρέπει να συγχρονιστούμε, δηλαδή να το κάνουμε μαζί, εντάξει. 1, 2, πιο ψηλά από το κεφάλι του να πηγαίνει. Τέλεια. Λοιπόν, μισό λεπτό. Να έρθω από εδώ. Είσαι έτοιμος? Πάμε. 1, 2, 3. Και τώρα έχει φύγει, σωστά? Ναι, όχι. Ναι, αλήθεια. Άλλη 1, 2, 3. Τώρα έφυγε. Άνοιξε το χέρι σου. Τελειώ. Εδώ είναι. Δεν είναι. Για καθίστε λίγο να δούμε τι έχει συμβεί. Το πηγαίναμε μαζί. Δεν έγινε κάποιο λάθος. Συγχρονιστήκαμε. Okay. Άκου τι γίνεται Παναγιώτη. Όταν ένα μαγικό δεν πετύχει, παιδιά, γίνεται κάτι πιο μαγικό. Δηλαδή η αποτυχία γίνεται επιτυχία. Τραβάει βίντεο κανείς? Χάσατε το κανάλι. Λοιπόν, πρόσεξε, άνοιξε το χέρι σου. Θα δείτε ότι οι δύο μπάλες έχουν γίνει 1, 2, 3. Ένα δυνατό χειροκρότημα. Εδώ Γιώργο, τράβα εδώ Γιώργο. Λοιπόν, πρόσεξε. Η πρώτη επιτυχία είναι αυτή. Η δεύτερη επιτυχία όμως, που είμαι σίγουρος ότι θα σ' αρέσει, είναι ότι μέσα στη τσέπη μου εδώ βρίσκεται το ρολόι σου. Και ήθελα ρολόι, ήθελα. Δεν έχω. Το κάνω στο δικό μου. Ποιο είναι αυτό? Ωραίο. Το κρατάω, εντάξει. Έχω και της Μαρίας. Μισό λεπτό. Μαρία είναι και το δικό σου. Ποιο να πάρω από τα δύο? Ποιο να κρατήσω από τα δύο? Ποιο είναι πιο καλό? Ευχαριστώ παιδιά, δεν έπρεπε. Να είστε καλά. Την αγάπη μου. Παιδιά, δυο να κρατήσω. Να τα πάρω και τα δύο. Ναι. Με τα δύο χέρια. Ευχαριστώ πολύ. Μέση, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λέμε.